Είμαστε στο ΟΑΚΑ 17 Ιανουαρίου και σήμερα πραγματοποίησα την πρώτη πτήση του Air2S. Διάλεξα την ώρα του ηλιοβασιλέματος για τις πρώτες δοκιμές με εγγραφή στην κάρτα στα 4K και για αρχή αυτόματες ρυθμίσεις χωρίς φίλτρο στην κάμερα. Έμεινα ικανοποιημένος από την ποιότητα του βίντεο αλλά και κυρίως από τη σταθερότητα του drone σε σύγκριση με το Mavic Mini που είχα, που στο παραμικρό αεράκι μου έβγαζε Strong Wind Warning το Mini, όπως και με την εμβέλεια που σε αστικό κλειό το Mini έχανε πολύ εύκολα το σήμα του ακόμα και με τα παραβολικά στα 1000 μέτρα το πολύ. Στην εμβέλεια λοιπόν το Air2S έπιασε τους διπλούς σχεδόν δορυφόρους από το Mini γύρω στους 23 και το πήγα σε μήκος στα 2100 μέτρα και ύψος 80 μέτρα και κάπου εκεί έχανε την επαφή με το χειριστήριο και το γύρισα πίσω, γεγονός που θεωρώ λίγη απόσταση σε σύγκριση με βίντεο που έχω δει σε ανοιχτά σημεία το drone να μπορεί να φτάνει και 7 και 8 χιλιόμετρα χωρίς να χάνει το σήμα του. Ίσως να φταίει και το σημείο της πόλης που το πετάω, αν και δεν μου έβγαλε στην εφαρμογή καμία παρεμβολή από σήματα. Εύχομαι να σας άρεσαν τα πρώτα πλάνα και πάμε για τα καλύτερα.